Μάνα, βιάζομαι. Φέρε μου τα δύο πράγματα που μου είπες να φύγω. Όταν είναι δεις τη μάνα σου, όλο χρόνο δεν έχεις. Ρε μάνα, μην αρχίζεις πάλι τα ίδια. Καλά, καλά. Έλα τώρα. Σου έχω ετοιμάσει κάτι πράγματα να πάρεις μαζί σου και θα τα πούμε άλλη ώρα. Πάρε ένα πιστολάκι για το μπάνιο σου. Έλα να πάρεις και μια μηχανή κουρέματος. Σου έχω ετοιμάσει. Και ένα τρίμερ. Και μην ξεχάσεις. Σε έκανα πρασοσέλινο που σ' αρέσει. Και ένα σαμπουάν. Έχει και απλικατέρ. Να το βάλεις και αυτό στο μπάνιο, σε παρακαλώ. Και αυτό έχει και το μικρό του. Όταν πηγαίνεις ταξίδι να το κουβαλάς μαζί. Θα πάρεις και μια αυτή τη σκόνη όγκου. Και αυτή χρειάζεται. Μην ξεχάσω να σου δώσω και μια τέτοια λοσιόν. Και αυτό σε παρακαλώ να πάρεις. Έχει τα γυαλάκια να τα φορέσεις. Όταν πηγαίνεις για τρέξιμο. Νομίζω και αυτό πρέπει να πάρεις. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο σαμπουάν. Περίμενε, μην φύγεις. Και μια πομάδα. Και όταν βγαίνεις το βράδυ και θες γυαλάδα. Και αυτή, περίμενε. Και αυτό. Περίμενε. Και αυτό. Και αυτό. Νομίζω και αυτό χρειάζεσαι. Και αυτό. Περίμενε. Τώρα το βάλω και αυτά μέσα σακούλα και έρχομαι. Περίμενε. Σε πήρα και γαλακτομπούρικα, μην τα ξεχάσεις. Δώρο για το κορίτσι σου δεν θα σου δώσω. Περίμενε! Εδώ, μία τριπλή μασιά για βακ. Περίμενε. Πού πας, τώρα τα κορίτσια ισιώνουν τα μαλλιά σου μπροστά. Κατευθείαν, βούρτσε ισιώματος. Και αυτά, όταν πηγαίνει η δρομή, να την κουβαλάει μαζί της. Περίμενε, μην φύγεις, τι άλλο να της δώσω. Εδώ, και μία τέτοια μασιά για ίσιωμα. Ωραία, περίμενε, μην φύγεις. Και αυτό να πάρει. Και αυτό, περίμενε. Τι άλλο να το δώσω στο κορίτσι μας. Περίμενε, και μία κρέμα για το προσωπάκι της. Περίμενε, και αυτή εδώ. Μία κρέμα vegan, από τις πολύ ωραίες. Και ένα σέρουμ. Μάνα, τι είναι όλα αυτά. Με αεροπλάνο θα φύγω. Καλά, ρε Δημήτρη, δύο πράγματα είναι. Δύο πράγματα. Καλά, δεν παίρνω τίποτα, φεύγω. Το πρασόριζο βρε τουλάχιστον πάρε.